Ένα-δύο τεστ. Μίλα. 1-2. Καλησπέρα. Πιο δυνατά, πίστεψέ το. Καλησπέρα. Ωραία. Εκεί δεν φαίνεται. Σας ομιλεί ο κυβερνήτης του αεροσκάφους. Πετάμε σε υψόμετρο 100.000 πόδια, λίγο πιο πάνω από τις... Δεν το θυμόσουν αυτό. Όχι. Η θερμοκρασία εδώ είναι Αξία. 100 βαθμοί μείον Κελσίου. Η θερμοκρασία εδάφους αυτή τη στιγμή στην Αττική είναι 17 βαθμοί Κελσίου. Η θερμοκρασία του χώρου που βρίσκεστε εσείς είναι 60 βαθμοί υποσχεία. Θα έχουμε ελαφρές αναταράξεις. Παρακαλώ οι κύριοι να μένουν δεμένοι στα καθίσματά τους. Οι κυρίες δεσποινίδες μπορούν να περιφέρονται όπου και όπως θέλουν αυτές. Καλή πτήση. Πρώτο τραπέζι απόψε μόνος μου. Πρώτο τραπέζι εγώ κι ο πόνος μου. Πρώτο τραπέζι η ορχήστρα να παίζει. Τραγούδια για σένα, αγαπημένα. Πάμε, πάμε! Κι απόψε πίνω με δυο ποτήρια, το ένα το ποτήρι σου. Έχω καλάσει εκατομμύρια για το χατήρι σου, για το χατήρι σου. Το τραπέζι απόψε μόνος μου. Καλησπέρα, Δόκτωρ Κεφαλόνιε. Καλησπέρα. Μιλάμε για πολύ μυαλό. Έτσι πάνε αυτά. Όλο το ακροατήριο των καψουριώνει. Πάμε, μπαζευόμαστε σιγά σιγά. Εδώ είμαστε εμείς. Μην ανησυχείτε. Το ζέσταμα. Είμαστε στο ζέσταμα. Α, Μην πάθουμε καμιά θλάση. κάτσε μην πάθει ο Σταμάτης τίποτα.
Κεφαλόνι, έρχομαι. Για σένα που δεν μ' μάζεψε μ' απ' τα ξενύχια κι από του καημού τα δίκτυα που εσύ με έριξες. Μάζεψε με να γλιτώσω, μάζεψε με πριν τελειώσω. Μες στο δάκρυ με πλήξες. Έλα! Δόκτωρο Κεφαλόνης από καινούριο σπίτι. Μπράβο. Καλορίζικο. Με αγγελικούλα ζάχαρα, αγγελικούλα μέλι. Χαιρετισμούς. Αρχικά χαιρετισμούς. Κατά δεύτερον, εάν δεν δούμε ψευδόνυμο στα καψούρια FM, δεν αναγνωρίζουμε Όχι. άτομα, έτσι. Δεν μετράει το μοτόρι. Δεν γράφει. Δεν γράφει, δόκτωρο Κεφαλόνη, να το χαρείτε το σπίτι σας, καλορίζικο. Το βάφετε, το έχεις με αλφαγιώτα. Να υποθέσω ότι το βάφεις εσύ με την αγγελικούλα ή... Βάφεται μόνο του. Βάφεται αυτόματα. Εργαλείο με βούρτσα. Παρακαλούμε διευκρινήσεις. Ρομποτική βούρτσα, όπως τις σκούπες. Ωραίο θα είναι αυτό. Πάμε, ζεσταθείτε λίγο γιατί... Μάζεψε με να γλιτώσω, μάζεψε με πριν τελειώσω. Μες στο δάκρυ με πλήξες. Έλα! Ένας τρελός είναι στην πόρτα. Φέρ' τονε μέσα! Φέρ' τονε μέσα! Πού είναι ο κύριος Αυγολέμονος? Είναι έξω από την πόρτα. Το περιμένει. Σ' αγαπάει όπως πρώτα, μα εσύ είσαι σ' άλλη αγκαλιά. Και σ' αγαπάει όπως πρώτα, μα εσύ είσαι σ' άλλη αγκαλιά. Άνοιξε του το τρένο που δεν έχει που να πάει, άνοιξε του το τρένο που τρελά σαν να ζητάει. Άνοιξε του το τρένο που δεν έχει που να πάει, άνοιξε του το τρένο που τρελά σαν να ζητάει. Για κατάντησε τρελός, στην καρδιά σου το χρωστάει. Από εδώ και πέρα μπορείτε να χορέψετε. Λοιπόν, τεχνικά ζητήματα τώρα. Αρχικά να ευχαριστήσω το Στέλιο, ο οποίος παρότι είναι έξω, θέλει να μπει μέσα και μου στέλνει επικό μήνυμα. Θυμάσαι τι όνομα έχω στο Twitch? Γιατί το έχω ξεχάσει. Γιατί δεν με θυμάμαι. Γιατί δεν με θυμάμαι. Αν ήταν τώρα εδώ ο κύριος Αυγολέμονος, θα έβαζα το μου το είχα πει, μα δεν με άκουγα. Ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει. Καλησπέρα καψούρια απανταχού, τον FM, που είστε ήσυχα. Πολύ ήσυχα, καλησπέρα. Θα αρχίσουμε να μετράμε απουσίες από το chat. Κανονικά πρέπει. Γιατί είναι κοφαντική ησυχία και αδικαιολόγητη, θα πω εγώ. Εντελώς αδικαιολόγητη. Οπότε, νομίζω ότι θα περιμένουμε λίγο ακόμα και θα αρχίσουμε
να γράφουμε στο ψυχολόγιο. Στο καψουρολόγιο. Στο καψουρολόγιο. Γιατί Ακριβώς. έχει παραγίνει το ζήτημα. Λοιπόν, είναι Κυριακή, είναι 13 του Απρίλη, είναι 2025, είναι σχεδόν ένα χρόνο από την τελευταία εκπομπή. Σύντομα. Καλά πήγε αυτό. Δεν αργήσαμε πολύ. Εντάξει, ευτυχώς Radio Protoplasm υπάρχει ο πρόεδρος που κάνει αυτός εκπομπές. Μπάσε καλό μας. Πρόεδρε, θα γίνει καψουρό εξέγερση και θα πέσεις. Είναι έτοιμη η πρόταση καψουρομομφής Ναι, και νομίζω θα τη στηρίξουν όλες οι πλευρές. έτσι νομίζω και εγώ. Δεν έχεις και μεγάλη ελπίδα. Λοιπόν, ακούτε special live Μάσα Σούρα και Καψούρα. Είναι ο Τόλης Σκέτος. Και το Radio Protoplasm. Απευθείας από τα στούδια της πόλης Βου. Οπ, κύριε Αυγολέμονα. Νάτος. Γιατί μας στέλνεις ματάκια? Γιατί το τρίτο σου μάτι με κατασκοπεύει. Δεν είσαι εδώ, κύριε Αυγολέμονε? Λοιπόν, Μήπως είσαι σε άλλη διάσταση? άμα. Φεύγεις μακριά? Λοιπόν, το αυτοπαράγγειλε το Radio Protoplasm. Να πούμε ότι οι παραγγελίες είναι ανοιχτές. Δηλαδή, μας στέλνετε μήνυμα, γράφετε στο chat, μας στέλνετε ιδιωτικά μηνύματα. Απαντάμε σε όλα. Δεν τα βλέπουμε όλα, αλλά απαντάμε σε όλα. Εντάξει. Ολομέταξε! Έλα. Καλώς το. Γκούτσι που κάμισος ολομέταξος. Πω, τι αναβάθμιση γίνεται εδώ. Τι έκανες αναβάθμιση λογισμού? Λοιπόν, επειδή ξεκινήσαμε με ο Καραφλόπουστας. Όχι, δεν φάνηκε πιο πριν ο Καραφλόπουστας. Αν είχες μπει από τον Καραφλόπουστα, ξαναμπες. Έγινα Κυριλέ, λέει ο άλλος. Αλλάξανε τα γούστα σου, κύριε Ολομέταξε. Λοιπόν, I hope so. ναι, αυτό που ακούτε από μέσα είναι κάτι ειδικά εφέ που έχουμε στα στούδια της πόλης μου. Βεβαίως. Θα τα έχουμε λογικά την ώρα της εκπομπής. Αφού ξεκινήσαμε με Σταμάτη, και επειδή τώρα μαζευόμαστε από ό,τι καταλαβαίνω, να συνεχίσουμε με αγαπημένο live από Σταμάτη. Και ξεκινήστε να μαζεύεστε, να στέλνετε παραγγελίες. Εφέ κολένη. Ακριβώς, κύριε Ολομέταξε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με ό,τι ήμασταν από πριν. Και είμαστε εδώ, παιδιά. Είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε για την παρέα, την αγάπη μας. Κόσμια.
τον εγωισμό. Ένας έρωτας σκοτώνει τον εγωισμό. Έλα, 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 έλα. Καλώς τα! Και όσο εμείς ψάχνουμε ποιο είναι το ψευδόνυμο του Στέλιου, ο οποίος ακόμα προσπαθεί, εσείς μας στέλνετε τις παραγγελίες σας, έτσι. Μαζευόμαστε, βλέπω, σιγά σιγά. Είμαστε σε καλό δρόμο. Όσο δεν γράφει σχόλια κανονικά, ο κύριος Αυγολέμονος, εκπομπή δεν γίνεται. Ναι. Δεν γίνεται εκπομπή. Αυτό να λέγεται. Κάνουμε χαβαλέ τώρα. Ναι. Ζεσθενόμαστε. Γενικά θα ήταν σημαντική η παρουσία στο chat γιατί διευκολύνει τη ροή της συζήτησης. Ναι, ίσως βοηθάει το ότι έχει 18 προφίλ και γράφουν ταυτόχρονα. Ίσως να βοηθάει. Να, ορίστε. Ότι τσακώνεται με τον εαυτό του. Ο κύριος ο Κούτσι που κάμισε ο Ολομέταξος βάζει τα πράγματα στις θέσεις τους και λέει άφαντος ο πρόεδρος. Σαν αρχίζει να σύεται η καρέκλα του Προέδρου. Τι είναι αυτό που τρέμει κατά από τα πόδια σου, Αυγολέμονε? 7 Ρίχτερ. Τι είναι αυτό που τρέμει, Αυγολέμονε? Μια αγάπη που ξεκινιέται μέσα σε ένα λεπτό. Γιατί σ' αγάπησα στα αλήθεια κι ακόμα σ' αγαπώ. Γιατί σ' αγάπησα στα αλήθεια κι ακόμα σ' αγαπώ. Έλα Σαλέα! Θα αφήσω τον Αμανέ να παίζει γιατί είναι μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς και θα επανέλθω. Έχουμε και τα εφέ. Μωράκια! Προστατεύεται από την UNESCO αυτός ο Αμανές. Ναι, είναι γνωστό αυτό. Τι θα κάνω εγώ τώρα? Θα εκτεθώ! Ναι, θέλω! Πρόσεχε! Έλα μωράκι! Όταν ανακάλυψα αυτό το live, Τέλειο. ήταν από τα καλύτερα πράγματα που μου είχαν συμβεί. Στέλιο! Το βρήκες μόνος σου. Και να ξέρεις, το ψάχνα τώρα. Και είχα βάλει τη μουσική και... Δεν είμαι καλά, Στέλιο! Special entry. Δεν είμαι καλά! Εγώ φταίω! Λοιπόν, παραγγελία σχητά, έτσι. Θα σε προσφωνήσω όπως σου αξίζει. Επειδή είσαι εσύ. Έλα να ρίξεις μια ματιά κι ύστερα φεύγεις πάλι. Λοιπόν, μόλις επανέλθω στα Πάτρια, θα κανονίσουμε συνέδριο κορυφής, καψουριώνε, για όσους είναι παρόντες. Και θα φέρω το staff που θέλει ο κύριος Ολομέταξος. Συγγνώμη, εκπομπή είπαμε να κάνουμε, γιατί να κανονίσετε τα ραντεβού σας εδώ πέρα. Συγγνώμη, παρασύρθηκα. Στέλιο! Λοιπόν, Αντρίκο, πολλούς χαιρετισμούς, ειδικά στον Αντρέα. Ειδικά στον Αντρέα. Γνωριστήκαμε τώρα
τον ήξερα σαν προσωπικότητα, αλλά γνωριστήκαμε τώρα το Νοέμβρη-Δεκέμβρη. Αντρίκο, την αγάπη μου από την πόλη Βου. Και καλησπέρα αρχικά. Καλές δουλειές να πούμε στο διαχρονικότερο γήπεδο ποδοσφαίρου που υπάρχει στο νομό Χου της πόλης Χου, στο Fair Play. Δεν μας δίνει χορηγία ο Αντρίκος. Αντρέα, ένα πιτσάκι θα το κεράσεις όμως όταν... Στείλε μια χορηγία. Ένα πιτσάκι θα το κεράσεις στο Fair Play όταν έρθω. Λοιπόν, προξενήτρα λέει ο άλλος. Για μέρα δεν γίνεται αυτό. Ναι, ξέρω, υπάρχει background story σε αυτό. Θα μας τα πείτε όλα. Νομίζω ότι αργήσατε, κύριε Στέλιο. Αντρίκο, για αυτό που συζητούσαμε. Λοιπόν, Στέλιο, με τον Ανδρέα στέλνετε παραγγελίες χιτά. Ξεφτιλιζασιόν. Λοιπόν, πάμε για φινάλε και επιστρέφουμε. Γιατί σ' αγάπησα στα αλήθεια. Για ακόμα σ' αγαπώ. Λοιπόν, είχαμε πολύ συγκεκριμένη παραγγελία γιατί στην αρχή ο κύριος Ολομέταξος μας είπε ότι θέλει κάτι από Βολάνη, το οποίο θέλει να το αφιερώσει στη Μαριάννα. Πού πεις Μαριάννα, κύριε Ολομέταξε? Νομίζω κάνετε θράψη στους ξενοδοχοϊπαλλήλους. Τι έγινε, αλλάξαμε έδρα και αλλάξαμε αισθήματα? Κρατάω θεϊκό σχόλιο του Ολομέταξου που λέει ο Τόλης πάει στα 5x5 για την πίτσα. Πλέον μόνο για την πίτσα. Καινοτομείς πάλι. Καλά τώρα. Λοιπόν, έχω special αφιέρωση στους κοπηλάτες της Γαλέρας εδώ στην πόλη Βου, από Σώτη Βολάνη, αλλά θα βάλω και αυτό που ζήτησες. Εντάξει, το τραγούδι λέγεται «Μη μου τη σπάς». Εντάξει, τυχαίο. Πάμε. Μη μου τη σπάς, κόντρα μη πας, θα την πληρώσεις. Κάτσε καλά, βάλε μυαλό, θα μετανιώσεις. Τώρα τελευταία μου τη σπάς, με κακές παρέες τριγυρνάς. Σου μιλάω και δεν μου μιλάς, τι έχεις πάθει? Μες στα μάτια πια δεν με κοιτάς, κάτι κρύβεις και χαμόγελας. Μην νομίζεις πως με ξεγελάς. Αντρίκο, ερχόμαστε. Έρχεται ο παππούς, έρχεται. Κάτι ξέρεις εσύ, κάτι θες να μας πεις? Για πάμε. Κάτσε καλά, βάλε μυαλό, με έχεις κουράσει. Μη μου τη σπάς, κόντρα μη πας, θα την πληρώσεις. Κάτσε καλά, βάλε μυαλό, θα μετανιώσεις. Έχει και σόλο. Ενώ Στέλιος λέει μετά έχει κουμάρι, να ξέρεις. Live. Σε ποιο δωματιάκι θα γίνει το κουμάρι? Να ζεις το κουμάρι και το καμπάρι. Θα γίνει εκεί που φωτίζει το φως γύρω-γύρω για τα πλοία ή αλλού? Στέλιο, για πες μας. Μη μου τη σπάς, μη με καλάς, έχεις αλλάξει. Κάτσε καλά, βάλε μυαλό, με έχεις κουράσει. Μη μου τη σπάς, κόντρα μη πας, θα την πληρώσεις. Κάτσε καλά, βάλε μυαλό, θα μετανιώσεις. Μη μου τη σπάς. Καλώς το Λαζαροκωστή! Καλώς του. Ούτε το παρατσούκλι δεν έμεινε. Και είχες ωραίο παρατσούκλι, ρε άτιμε.
Το ανεπανάληπτος δεν υπάρχει. Δεν επαναλαμβάνεται. Σωστά. Δεν επαναλαμβάνεται. Δεν μπορεί να γίνει, πώς το λένε, χάθηκε το password. Χάθηκε το σήμα GPS. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε λοιπόν τον ανεπανάληπτο με άλλο παρατσούκλι σήμερα. Εντάξει, Λάζαρο Κόστ 15. Τη φωτογραφία προφίλ την έχει σωστή. Την έχει σωστή. Έχει σωστή ανεπανάληπτη φωτογραφία προφίλ. Και όσους δεν έχουν εμφανιστεί στο chat ακόμα, γιατί είναι αρκετοί. Ενώ να μείνω λίγο στο... Μάλλον θα ξεκινήσω με την παραγγελία του Αντρίκου. Έρχεται η παραγγελία σου, κύριε Ολομέταξε. Αλλά δεν κρατηθήκαμε, γιατί όταν πρόκειται για πλανητάρχη στα Καψούρια FM έχουμε μια ευαισθησία. Τον ερωτιάρη! Ωχ, Παναγία μου! Παραγγελία. Παραγγελία, Αντρίκο! Κάτι ξέρεις εσύ. Κουνιόμαστε σαν ηλίθιοι στη συναυλία. Και ενδυνατωνόμαστε κιόλας ταυτόχρονα. Πάμε! Μωρό μου, έλα στον παππού, σ' αυτόν που τα έχει όλα και μην κοιτάς αλλού. Για να περάσω όμορφα στα χρόνια τα επόμενα, για χάρη σου, μπεμπέκα μου, αφήνω τη γυναίκα μου. Έλα στον παππού, έλα στον παππού, σ' αυτόν που τα έχει όλα και μην κοιτάς αλλού. Έλα στον παππού, μωρό μου, έλα στον παππού, σ' αυτόν που τα έχει όλα και μην κοιτάς αλλού. Εντάξει, Ολομέταξε, ένα λαθάκι κάναμε, αγόρι μου. Μας δίνεις. Θα εκτεδώ. Θα εκτεθώ. Ενώ μας λέει ο Ολομέταξες ότι μετά από τόσο καιρό που έχει να γίνει εκπομπή, οριακά είπαμε Καψούρια FM ποιοι είναι αυτοί. Τώρα κακοπροαίρετο σχόλιο, το δέχομαι. Πολύ κακοπροαίρετο. Το δέχομαι. Μαχαιριά στην καρδιά. Δες ο άλλος την παραγγέλνει. Ο Στέλιο. Εσύ ξέρεις τι θέλεις. Εσύ ξέρεις. Ξέρει τι ζητάει. Ξέρει τι ζητάει. Τίποτα δεν μένει πια να τον κρατάει. Λαζαροκόστ, και εμείς χαιρόμαστε που είσαι εδώ, να ξέρεις, πολύ. Χαιρετισμούς σε όλη την περίγυρη. Σε όλη την οικογένεια, να χαίρεσαι το Λαζαρό. Βεβαίως. Και πάμε, γιατί έχει μπουζουκλερί. Πάμε. Έμα. Δεν είμαι καλά. Στέλιο, έρχεται, θα γίνει. Εσείς ταιριάζει εδώ, αλλά μην το αποκαλύψουμε, μπορούμε να το βάλουμε κατευθείαν. Κράτα το, κρατούμενο. Το κρατάω. Κρατούμενο και το αφήνω εδώ. Ένα το κρατούμενο. Και το αφήνω εδώ παρά το κουμάρι που λεγότανε πιο πριν. Λέει, δεν αποκαλύπτονται άλλες πληροφορίες για το κουμάρι. Μην πάμε φυλακή. Για λόγους ασφαλείας. Άρα κράτα το κρατούμενο, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Fasten your seatbelt. Θα σου βγάλω κανένα μάτι, λέει ο πλανητάρχης. Αμάν. Οριακά. Ναι, εύκολα. Οριακά, λέει ο πλανητάρχης. Οριακά ο Στέλιος. Είμαι να κάνω, λέει, account στο Tinder. Κάνε, Στέλιο! Ποιος εμποδίζει? Αυτή τη στιγμή. Τώρα κάντο. Ωραίο. Τώρα κάντο όμως. Να πιάσει τόπο. Λοιπόν, και επειδή πλανητάρχης ένας δεν είναι ποτέ αρκετός. Κοινωνικό μήνυμα. Κοινωνικό μήνυμα, γιατί αυτή η εκπομπή σε πείσμα των καιρών θα μεταφέρει και κοινωνικά μηνύματα. Λοιπόν. Πάρε μου μια πίπα να κόψω το τσιγάρο, γιατί έγινε η καρδιά μου μαύρη σαν φουγαρό. Στέλιο μη! Έχουμε έκκληση! Όχι! Στέλιο μη! Όχι, Στέλιο, όχι! Don't do it, Φέδων! Την έχει πατήσει ο άλλος! Don't do it, Στέλιος! Λαζαροκόστ,
την αγάπη μου, να ξέρεις, τώρα που είσαι εδώ. Λοιπόν, και όλοι σας τώρα. Αυτή η μέθεξη που έχει γίνει σήμερα τώρα, Ολομέταξος, Λαζαροκός και Στέλιος, σπάνια πράγματα. Αντρίκο! Αντρίκο! Πλανητάρχης. Κινδυνεύω, είπαν οι γιατροί, απ' την νοικοτήνη την πολύ. You know what I mean, darling. Πάρε μου μια πίπα, να κόψω το τσιγάρο, γιατί έγινε η καρδιά μου μαύρη σαν φουγάρο. Γι' αυτό πάρε μου μια πίπα, να κόψω το τσιγάρο, έτσι μπορώ μονάχα να μην ξαναφουμάρω. Λαζαροκόστ, ευχαριστούμε για τα καλά σου λόγια. Λοιπόν, έχουμε παραγγελίες βέβαια. Ναι. Θα τις ταιριάξουμε ωραία. Παιδιά, ηρμός δεν υπάρχει. Για να ξεμπουρδελευτούμε είμαστε, οπότε τα βάζουμε όλα, δεν τρέχει τίποτα. Ακριβώς. Τρέχει μόνο η γλώσσα μας. Όχι, δεν το είπα. Δεν το είπα. Λοιπόν, πάμε ρε φρέν! Για... Πες το. Ναι, μην διακόπτεις, αυτό τώρα είναι... Ύμνος, σωστά. Δεν θέλω, ύβρις δεν θέλω. Για πάμε. Μέρες που είναι, Σωστά. κάνουμε το σταυρό μας. Σωστά. Ας ακουστεί το ρεφρέν. Προσευχή σου. Έτσι μπορώ μονάχα να μην ξαναφουμάρω. Να κάνουμε μια διευκρίνηση για κάποιους που δεν ξέρουν και δεν καταλαβαίνουν ότι υπάρχει... Πώς να το θέσουμε τώρα αυτό? Πες το με ωραίο τρόπο. με τα δικά σου λόγια. Θες να το ζωγραφίσεις και να το κάνω ένα screenshot να ανέβει στην εκπομπή? Λες. Δεν ξέρω. Υπάρχει μια υπέρ του δέοντος θρησκευτική παραφροσύνη εδώ. Τώρα... Αλλά με το παλιό ημερολόγιο. Πάντως, ανεξαρτήτως ημερολογίου, θέτει ένα σωστό ερώτημα ο Λαζαροκόστ. Λέει για τις γυναίκες καπνίστριες, ποιο είναι το αντίστοιχο τραγούδι του ΕΟΦ? Ναι, δεν έχουμε ανατρέξει. Λαζαροκόστ, είναι on fire my man. Είναι on fire, γαμότ. Σας αγαπάω. Κολώνω ξεκάθαρα να τρέξει η γλώσσα μου, κούτσι που κάμψε ολομέταξε, γιατί εδώ είναι μάσα σούρα και καψούρα, υπάρχει ένα επίπεδο. Κάποιος από όλους σε αυτό το ραδιόφωνο, γιατί γελάζεις εσύ? Κάποιος από όλους αυτούς εδώ πέρα, σε αυτό το ραδιόφωνο. Βεβαίως. Λοιπόν, δεν ξέρω αν περνάνε σαν σχόλια στο chat φωτογραφίες, αλλά ό,τι φωτογραφία μου στείλεις, θα την ανεβάσω να παίζει στην εκπομπή, να φαίνεται στην εκπομπή. Όπως είναι αυτές οι φωτογραφίες που έχω στο φόντο της εκπομπής, που είναι όλες δικές σας. Και έχω και τη φωτογραφία που μου είχε στείλει, αν δείτε δεξιά-δεξιά, που είχε στείλει τη βότκα και το ενόπνευμα, το καθαρό από δίπλα. Ό,τι φωτογραφία στέλνετε, την ανεβάζουμε στην εκπομπή και ενσωματώνεται στο φόντο, στο κολλάζ, στο καψουροκολλάζ της εκπομπής. Και για να διορθώσω μία προηγούμενη παρανόηση, το επόμενο τραγουδάκι το αφιερώνει σε εμάς, ο Πουκάμισος Ολομέταξος. Γενικά. Εντάξει, σε σώτη δεν λέμε όχι. Όχι, δεν λέμε όχι. Ποτέ. Λέμε ναι. Λέμε ναι. Όχι στο όχι είναι ναι. Πολύ σωστά. Λοιπόν, και επειδή και εμείς σας σκεφτόμαστε συχνά, αφιερωμένο στην αφιέρωση απέναντι. Κόντρα αφιέρωση στην αφιέρωση. Την αγάπη μας. Ευχαριστούμε που είστε εδώ, παιδιά. Να είστε καλά. Στέλιο, στείλε φωτογραφία και οι υπόλοιποι στείλτε. Αλλά καψουροφωτογραφία, όχι ντεμεκ. Ξέρετε. Ναι, για να μην λέμε μετά ας έστελνε. Πάμε. Θέλω να δω τα ματάκια σου τα μπλε που με θολώνουν. Θέλω να δω τα χειλάκια σου που με φύλαν μελώνουν. Θέλω να δω, θέλω να σε δω. Θέλω να δω τα ματάκια σου τα μπλε που με θολώνουν. Θέλω να δω τα χειλάκια σου που με φύλαν μελώνουν. Θέλω να δω, θέλω να σε δω.
Ολομέταξε, πραγματικά. Τι θέλεις από τη ζωή μας? Τι θέλεις από εμάς? Αποφάσεις. Εξήγησέ μας. Θα το βρούμε στην πορεία. Στις 8 παραγγελίες που θα βάλουμε, τη μία θα την πούμε σωστά την αφιέρωση. Δεν έχει σημασία, το τραγούδι να παίζει. Θα είναι δώρο. Σημασία έχει μουσική, αγόρι μου. Θα κερδίσει το άθλημα. Σκέφτομαι συχνά, μέρα και νύχτα δεν μπορώ να σε βγάλω από το μυαλό. Σε σκέφτομαι συχνά, σε σκέφτομαι συχνά, χωρίς εσένα δεν αντέχω ούτε στιγμή ούτε λεπτό. Θέλω να δω, θέλω να δω, τα ματάκια σου τα βλέπουμε, θολώνουν. Θέλω να δω, θέλω να δω, τα χειλάκια σου που με φύλλα μελώνουν. Θέλω να δω, θέλω να σε δω. Θέλω να δω, θέλω να δω, τα ματάκια σου τα βλέπουμε, θολώνουν. Θέλω να δω, θέλω να δω, τα χειλάκια σου που με φύλλα μελώνουν. Θέλω να δω, θέλω να σε δω. Να. Να. Έχει και σόλο. Βεβαίως. Με το στόμα του, είναι τρελός. Πάμε όλοι μαζί και εσείς από το σπίτι. Πάμε, θέλω να δω. Θέλω να δω. Τα ματάκια σου τα βλέπουμε, θολώνουν. Θέλω να δω, θέλω να δω, τα χειλάκια σου που με φύλλα μελώνουν. Θέλω να δω, θέλω να σε δω, πόσο θέλω να σε δω. Λοιπόν, έθεσε ένα πολύ σωστό ερώτημα. Πώς σε λένε σήμερα, ο Λαζαροκόστ. Έλα τα τεχνικά. Λοιπόν. Τα τεχνικά ζητήματα. Καλά. Δεν ξέρουμε ποιο είναι το αντίστοιχο αντικαπνιστικό τραγούδι για τις γυναίκες, αλλά επειδή είμαστε αντικαπνιστές, είπαμε να τα βάλουμε όλα τα φάρμακα μαζί. Ακριβώς. Οπότε πάρτε τα. Και επειδή δεν είμαι καλά κιόλας. Και επειδή δεν είμαι καλά. Στέλιο, έρχεται. Όλα δένουνε. Πάρτε. Όλα τα χάπια είναι ίδια, τίποτα πια δεν με πιάνει. Του μυαλού μου από καΐδια ψάχνουνε να βρουν λιμάνι. Όλα τα χάπια είναι ίδια, τίποτα πια δεν με πιάνει. Του μυαλού μου από καΐδια ψάχνουνε να βρουν λιμάνι. Ολομέταξε, τα θες κι εσύ. Τα ήθελες τα χάπια, Λόγω ιστορικού μπορεί. Λόγω ζωής. Μπορεί όχι ο ίδιος, μπορεί όμως το άμεσο περιβάλλον. Πάμε! Τα κάποια είναι ίδια, τίποτα πια δεν με πιάνει. Του μυαλού μου από καΐδια ψάχνουνε να βρουν λιμάνι. Όλα τα κάποια είναι ίδια, τίποτα πια δεν με πιάνει. Του μυαλού μου από καΐδια ψάχνουνε να βρουν λιμάνι. Τα δοκίμασα όλα, τα δοκίμασα όλα. Πάλι μόνος μου είμαι, στου καημού μου την ώρα. Όλα τα χάπια είναι ίδια, τίποτα πια δεν με πιάνει. Του μυαλού μου από καΐδια ψάχνουνε να βρουν λιμάνι. Όλα τα χάπια είναι ίδια, τίποτα πια δεν με πιάνει. Του μυαλού μου από καΐδια ψάχνουνε να βρουν λιμάνι. Λοιπόν, είχε οπλίσει το σχηματάρι, να ξέρεις. Και είχε ένα καταπληκτικό σχόλιο το Radio Protoplas. Δεν ήθελα να το πει, αλλά επειδή το τραγούδι το λέει ο Γιώργος ο Τουλούμης, Ναι.
το όλα τα χάπια είναι ίδια. Κακό είναι τώρα αυτό. Είναι λίγο κακό, αλλά το είπες όμως. Το σκέφτηκες. Μπορεί να τον έχουν κάνει τουλούμι στο ξύλο. Μετά το κομμάτι αποκλείεται. Ναι, Πριν. Μπορεί να έχει πιο κακό όνομα. Λοιπόν, επειδή όμως είμαστε στα φάρμακα και εξακολουθεί κάποιος να μην είναι καλά, για σένα. Ναι. Στέλιο, για σένα. Για πάμε. Έλα τώρα, βρε μωρό, αφού ξέρεις, τα πίνω όλα. Και έχω να πω, δεν είναι σύμπτωση τώρα, αλλά πρέπει να το πω. Την προηγούμενη φορά που μου το είχε παραγγελεί αυτό κάποιος ήταν ο Λαζαροκόστ σε εκπομπή. Οπότε πάρτε το κυβιό σας. Τα πίνω όλα, τα πίνω όλα, κάποια ουίσκι και κοκακόλα. Τα πίνω όλα, τα πίνω όλα, κάποια ουίσκι και κοκακόλα. Εγώ δεν είχα να στολές ποτέ, ούτε κολλήματα και μαλακίες, ελευθερών ήθων πάντοτε. Τι μου λες τώρα, θέμνω τις φύες, άκου αγοράκι μου, όλα τα πίνω. Μέσα στη νύχτα παίρνω και δίνω, άκου λεβέντη μου, όλα τα κάνω. Και με το πέτρο και με το πάνω. Τσίτα τα FM, τσίτα τα ονόματα. Ενώ βλέπω και κάποιον Κι άλλος που... αμαρτωλός, ζουζουνισμένος. Ζουζούνι, καλώς όρισες. Μάλλον κατά λάθος έχει πει το. Σβήσε το προφίλ σου και βγες, κάψε τον υπολογιστή, είναι γιος. Είχες και εσύ όνειρα, Λάζαρο Κώστε. Ναι, μια χαρά. Όπως λέει, είχα και εγώ για τη ζωή μου σχέδια και γίνανε κινούμενα σχέδια. Λοιπόν, ωραία, έχουμε τις παραγγελίες. Το επόμενο θα είναι, δηλαδή και να μην θέλαμε, θα είναι από το σχηματάρι. Ναι, αναγκαστικά. Η επόμενη τώρα. παραγγελία θα είναι από το σχηματάρι. Αλλά για τους μη μοιημένους θα κάνω μια εισαγωγή. Εντάξει, πες. λοιπόν. Ένα από τα πιο ένδοξα χωριά του Αποκό, στην Πολυχού απ' έξω. Εντάξει. Λοιπόν, κάτσε να δώσουμε ρεφρέν και θα τα πω μετά. Τα πίνω όλα, τα πίνω όλα, κάποια ουίσκι και κοκακόλα. Τα πίνω όλα, τα πίνω όλα. Ολομέταξος γράφει, βλέπω κάτι όνειρα που με τρομάζουν και ξυπνάω. Αυτό το παραγγέλνεις ή Αυτό. είναι απλά μια Κυριακή για σένα? Υπάρχει και κρυφή επιλογή και γάμα και τα δύο. Έτσι. Σωστά. Οπότε απλά πάντα. Απάντησε κάτι σε παρακαλώ. Εντάξει. Και τα δύο λέει κατευθείαν. Αυτό φοβόμουν. Λοιπόν, αυτό που φοβόμουν όντως. Λοιπόν, θέλω να σας πω λίγο το background πριν από την επόμενη παραγγελία, οκ? Για πες. Εγώ με το Στέλιο χιλιόμετρα και ο Λαζαροκόστ, και αν έχει χιλιόμετρα στην κριτική παράδοση. Τέλος πάντων, στη λαογραφία τη σωστή όμως, εντάξει. Πού και πού Με θυμάσαι. το παραγγέλνω επί τόπου μόνος μου. Βάλτο, γράφτο, πρωτοπλασμίνη γράφε στη λίστα. Λοιπόν, πού και πού μπορεί να τύχει και κανένας καλλιτέχνης που να είναι ξεφτιλοειδής, ξεφτιλισμένος, ας πούμε. Μπορεί να τύχει. Όχι απαραίτητος. Και άνθρωποι που έχουν τα χιλιόμετρα που έχουμε εμείς ή έχουν ειδικά ο Στέλιος και ο Λαζαροκόστ σε άλλα settings, γλεντισμού δηλαδή, ή και σε ίδια. Λοιπόν, με αυτούς τους τύπους σπάμε λίγο πλάκα. Επειδή λοιπόν πρόκειται για το χωριό του Στέλιου, Αυτό είναι, δεν είναι εδώ. είναι από το χωριό του Στέλιου το είναι- γλέντι, οκ. έχουν καλέσει ένα λύκειο από το Σχηματάρι, Από άλλο χωριό. από άλλο χωριό, από άλλο νομό, και έχουν ανεβάσει ένα βιντεάκι. Ξενομερίτες. Τελείως ξενομερίτες. Έχουν ανεβάσει ένα βιντεάκι στο ίντερνετ, ή στο ίντερνετ που λένε της δεκαετίας μου οι άνθρωποι. Γιατί αυτά πρέπει να μένουν. Λοιπόν, η περιγραφή του βίντεο, παιδιά. Εντάξει, πέραν το ότι πήγανε στο Καβαλοχώρι από όλους τους κριτικούς καλλιτέχνες, έχουν βρει έναν τιμή και δόξα wannabe σερβάκι. Δεν θα πω ποιον.
Όχι. Αλλά θα καταλάβετε η μοιημένη, εντάξει. Λοιπόν, θα σας διαβάσω μόνο την περιγραφή του βίντεο για να καταλάβετε τι έρχεται. Και μέσα στο βίντεο υπάρχει η θεϊκή ατάκα που λέμε με το Στέλιο για όλους αυτούς τους μαντιναδοπονεμένους. Έτσι, του δεν είμαι καλά, δεν είμαι καλά. Και να τρέχουνε τα Σίβας, να τρέχουνε τα ουίσκια. Μιλάμε παραδοσιακά πράγματα. Πολύ παραδοσιακά. Γνήσια, έτσι, λοιπόν, σας διαβάζω περιγραφή του βίντεο γραμμένη σε γκρίκλις. Βεβαίως. Εννοείται. Ασκιανός, 21 Τρίτου 2010. Πενταήμερη Τρίτη Λυκείου Σχηματαρίου. Κριτικές μαντινάδες. Πλάς τσικουδιές. Πλάς λίρα. Είναι σαν διαφορική εξίσωση. Πλάς κρασί. Πλάς χορός. Ίσον τρελό κενό κέφι. Ίσον όλοι κενό κόκαλο. Γίναμε όλοι ζαντολάστιχα. Θαυμαστικό, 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 θαυμαστικό. Παπάκι και από κάτω μαντινάδα. Το σχηματάρι βάλανε να πάει για την Κρήτη κι όμως η χάρη του έφτασε έως το Ψιλορίτη. Λοιπόν, δεν θα πω κάτι άλλο. Είναι πολύ μεταδοτικό. Είναι ο καλλιτέχνης τα έχει πει όλα. Λοιπόν, Στέλιο, ευχαριστώ που το έβαλες αυτό το πράγμα στη ζωή μου. Ο Στέλιος λέει πρέπει να βρούμε αυτή που το ανέβασε. Μερακλόσογο. Πώς ξέρουμε ότι είναι αυτή και όχι αυτός? Δες το όνομα του καναλιού τώρα. Α, οκ. Να βρούμε λέει κι άλλα βιντεάκια. Στο σκληρό. Έχασα την αγάπη μου και ποια θα με πάρει. Μα μια γυναίκα εγώ θα βρω από το σχηματάρι. Θα βρω από το σχηματάρι. Είναι έπος. Όταν είσαι πενταήμερη 18 χρονών, ξέρεις πολύ καλκά. Έχεις φάει και 2 ώρες από πολλές. Πονάς πολύ. Στα γέλια δικό σου. Να σου δίνω πάνω μου. Τι βες. Τώρα έχει πάρει το Σίβα σαν αγκαλιά, γι' αυτό δεν μπορούσε να... Να εκφραστεί. Όταν περνάς στο φεγγάρι, όταν περνάς στο σπίτι σου, όταν περνάς στο σπίτι σου, φεγγάρι κάνε στάση. Για να διαβάζει, φέγγες να δώσει εξετάσεις. Και θεματικό λόγο Πανελληνίων. Είναι έπος. τέλειο. Είναι έπος. Πραγματικά δεύτερο μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Ναι. Και επειδή δεν μπορώ να το κόψω τόσο χωρίς να δώσουμε και το αυθεντικό, το γνήσιο, να πάρετε μια γεύση. Στέλιο, σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Λίγο, μια μικρή γεύση από το γνήσιο. Συνδυασμό Σίβας, Ναρέι, Μάλμπορο κτλ. Αυθεντικό Ζερβάκης, τα μηδενικά. Ήσουν και θα σε ένα 0, Στέλιο. Πάμε. Επίδεση. Έλα, 4 λεπτά είναι, κάντε υπομονή. Πάμε, 0. Όλα θα τα ακούσουμε. Σαφώς.
γνωρίσω, πριν σε γνωρίσω τι ήσουνα, δεν ήσουν καν γυναίκα. Εγώ σε πήρα από το 0 και σε έφτασα στο 10. Καβάφι πατώνεις? Πονάς καβάφι, πες μου. Στέλιο! 1-0 σε γνώρισα, 1-0 σε γνώρισα και πίστευα θα αλλάξεις. Μα το 0 είναι 0 όπως κι αν το κοιτάξεις. Όσο και να το προσπαθείς τίποτα δεν θα γίνεις. 1-0 γεννήθηκες και 1-0 θα μείνεις. Χαμός, έτσι, δεν υπάρχει. Μεγάλε γίγαντα Στέλιο με τον Αντρίκο. Λοιπόν, τη φωτογραφία που μου έδωσες μπορώ να την ανεβάσω? Έχω το ok? Γιατί θα ανέβει. Θα ανέβει, να ξέρεις. Πάρτε το τώρα, το νιώσετε, πάρτε το. Και χάθηκε σαν το 0 μες στα μηδενικά του. Με το 0 σε σύγκρινα και πόρισμα που βγαίνει. Εσύ ήσουν πάντα σταθερή, εκείνο ανεβαίνει. Ενώ το έκο στη λίρα πάει σύννεφο και ταιριάζει εδώ που τα λέμε, έτσι, παραδοσιακά πράγματα. Ο κύριος Ολομέταξος παράγγειλε το απαπα. Τώρα το που το αφιερώνεις δεν θέλω να... Αλλά βλέπω ότι η ποίηση σας έχει φέρει έμπνευση. Ο Ζουζούνης μας λέει από τον πύργο της Βαβέλ έφυγα νύχτα με το κτέλ. Είσαι και εσύ πονεμένος είσαι, μάλιστα. Οχ, έρχεται. Αν είχαν βαθμολογικό πίνακα για γυναίκα, πάλι θα έπαιρνες 0 με άριστα το 10. Παιδιά, αυτό που γίνεται με τις παραγγελίες σήμερα δεν υπάρχει. Μου στέλνει ιδιωτικά μηνύματα ο Ολομέταξος και μου λέει εγώ κατάλαβα ότι θέλει να αφιερώσει το απαπαπαπα της Βανδύ, εγώ δεν κάνω τέτοια πράγματα. Και αυτός αφιερώνει τα μηδενικά σε όλες τις πρώην του. Απαπα, δηλαδή καμία 0, συνεννόηση 0. Πραγματικά. Μου λέει την επόμενη αφιέρωση λέει θα την κάνω στα αγγλικά για να συνεννοηθούμε. Γαμώτο. Έτσι, αυτά είναι τα καλύτερα, να ξέρεις. Δεν υπάρχει. Αυτό κόμμα δεν τέλειωσε. Όχι, γιατί να τελειώσει. Έχει πολλά να πει. Έχει να πει πράγματα. Ωχ, Παναγία μου. Λοιπόν, ωραία. Ενώ η φωτογραφία του Στέλιου με τον Αντρίκο θα παίξει βέβαια. Θα γίνει μοντάζ εδώ πέρα. Έρχεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο για την παρέα. Για να αλλάξουμε το κλίμα, για να μπορέσουμε έτσι να βγούμε, ναι, ας πάμε σε διαφημίσεις. Να βάλουμε μια διαφήμιση να αλλάξουμε λίγο, έτσι, να φύγουμε. Σωστά. Το κονιάκ με ταχά σας εύχεται καλές γιορτές. Καλές γιορτές με ταχά. Με ταχά και γιορτές καλές. Με ταχά. Καλές γιορτές. Με ταχά. Μεταχά. Και καλές γιορτές. Μεταχά. Μεταχή μας, Johnny Water. Να πούμε ότι τα καψούρια FM δεν λαμβάνουν χορηγία από κανένα από τα δύο αλκοολούχα ποτά που ακούστηκαν.
Θα μας κατεβάσουνε, λέει ο άλλος. Λοιπόν, χρειάστηκε μια αλλαγή κλίματος, έτσι. Αλλά τώρα νομίζω ότι μπορούμε να επιστρέψουμε στις καψουρίζες μας. Για να δούμε. Έτσι. Με καραμούζα όπως πρέπει. Θα κάνουμε μια ανασυγκρότηση να δούμε και τις παραγγελίες. Ευχαριστούμε και πάλι για την παρέα. Ξέρετε τι αδυναμία έχω σε αυτές τις καραμούζες, έτσι. Δηλαδή δεν υπάρχει. Βεβαίως. Έχω τεράστια αδυναμία. Πανηγύρι. Γκράντε αδυναμία. Και επειδή δεν είμαστε τίποτα λολομπριτζίτες, είναι όλο το live. Πάρτε το! Θα κυβέρνει το καράβι η αγάπη μας, να βαγίσαμε και δυο μας απ' τα λάθη μας. Δεν πιστέψαμε ποτέ στην αγάπη μας, να βαγίσαμε και δυο μας απ' τα λάθη μας. Ολομέταξε! Πού είσαι? Αφιερωμένο! Να ζήσει ο Τιτανικός! Όσα ορκιστήκαμε, αγάπη μου μαζί, στα πιόλα έγινα. Λοιπόν, πάμε, απολαύστε λίγο ποίηση και όπερα. Έχει όλες τις χαιρετούρες αυτό το live. Θανάση μου, τι κάνεις? Τι να σπάσει να μου φιλήσεις? Αυτό έπρεπε. Λοιπόν, πάρτε λίγο και ερχόμαστε, παιδιά, ερχόμαστε. Μάσα Σούρα και Καψούρα special. Live με πρωτοπλασμίνη. Όταν είσαι εδώ θα είσαι πρωτοπλασμίνη. Μάλιστα. Δεν είσαι radio πρωτοπλάσμ. Αποδεκτό. Από την πόλη Βου. Ίσως το τελευταίο. Λες. Στα όριστα άγρια βουνά. Δεν μ' αγάπησες ποτέ σου, αληθινά, είσαι μόνο ένα ψέμα που έλεγες συχνά. Δεν πιστέψαμε ποτέ στην αγάπη μας, να βαγίσαμε και δυο μας απ' τα λάθη μας. Αθηνά, δεν κάνω εγώ με τέτοια αγάπη. Πολλές φορές σου το είχα πει. Μου κάνες πολλά χωρίς να πει. Για μένα είναι προσβολή. Δόξα τω Θεώ που έφυγες από κοντά μου. Δόξα τω Θεώ θα βρει γαλήνη η καρδιά μου. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε Στέλιο με Αντρέα, δίδυμο αχτύπητο και μπαλωμένο στην μπάλα full. Τα φιλιά μας. Τα φιλιά μας, το fair play. Αντρίκο, χρωστάς πιτσάκι, το θυμάσαι, έτσι. Και σε έχω βάλει, Στέλιο, σε έχω βάλει δίπλα με τη φωτογραφία σου με το ενόπνευμα το 95%. Ακριβώς δίπλα. Έτσι, για να μην ζορίζεσαι. Να μην κάνεις διαδρομές. Έρχεται ο Λαζαροκόστ με παραγγελία φωτιά. Αυτό, κίνηση ματ. Κίνηση ματ κανονική. Τα ματάκια σου μικαίνε γιατί είσαι μανικένε. Και εδώ ταιριάζει άλλο ένα που δεν ξέρω τώρα, ίσως να το βάλουμε μόνοι μας. Δεν το λέω, δεν το αποκαλύπτω. Δεν το αποκαλύπτεις? Όχι ακόμα. Ούτε λίγο ένα τσακ? Ούτε. Όχι, άστο. Εντάξει. Λοιπόν, έρχεται Λαζαροκόστ. Ευχαριστούμε πολύ, αγάπη μου. Πάμε, Καψούρια FM. Μπορεί και τελευταίο από την πόλη Βου. Μεγάλη στεναχώρια έχω. Γκράντε στεναχώρια έχω.
Μην κλάψουμε κιόλας. Φουλ τη στενοχώρια ταιριασμένη με κλάμα έχω. Και αναφιλητά. Και δεν κάνω αναφορά στο κουμάρι που ακολουθεί στην Πολυχού. Όχι. Γιατί δεν θα γίνει αυτό. Δεν θα γίνει αυτό. Προλάβαμε. Φιλιά, άντε. Πρέπει να είμαστε η πρώτη εκπομπή ever που ανακοινώνει παράνομο κουμάρι στο ραδιόφωνο. Όχι παράνομο. Νόμιμο. Φορολογητέο. Άντε, πάμε, παιδιά. Καινούριος πειρασμός, έρωτας δυνατός, κι ούτε σαν τη ζωή μου έγινα τρέλος. Στη γειτονιά που κατοίκω από μικρό παιδάκι, μια κούκλα με σγούρα μαλλιά με πότισε παραμάκι. Αγγελάκι μου μικρό, για σένα δεν θα τρελαθώ, με τα σγουρά σου τα μονό, τη ζεστή σου αγκάλια. Σ' αγαπώ, για σένα αγάπη μου θα τρελαθώ. Ρε στη γειτονιά που κατοίκω από μικρό παιδάκι, ο Λομπέτακος λέει, το βλέπεις, που είπαμε γίνεται αυτό, να πεταχτώ να δω το φίλο μου το Στέλιο. Δεν θα είναι εκεί ο Στέλιος. Ο Στέλιος ποτέ δεν θα είναι εκεί. Ποτέ δεν έχει πάει εκεί. Έτσι. Όχι. Είναι φίλος μου λέει. Είναι φίλος. Είναι φίλος. Απλά δεν τον ήξερε. Ήταν φίλος του. Λοιπόν, θέλω να πω, μια που έχουμε τη μουσική υπόκρουση αυτή και ταιριάζει λίγο. Ναι. Θέλω να πω την ιστορία. Θέλω να πω μια ιστορία από το στρατό. Γελάσετε. Την πολύμηνη θητεία. Πώς έβγαλα ταυτότητα στο στρατό. Να την πω την ιστορία με τον Μπαμπίνο. Ό,τι θες. Δεν ξέρω ρε γάμο το. Μπαμπίνο, σ' αγαπώ. Αν ποτέ ακούσεις Καψούρια FM, γιατί για Καψούρια FM είσαι, να ξέρεις. Αν ποτέ ακούσεις Καψούρια FM, να ξέρεις ότι σ' αγαπώ Μπαμπίνο. Ο τύπος με είχε από το πρωί μέχρι τις 3,5 ώρα και με γύριζε σε όλο το στρατόπεδο για να βρούμε κάμεραμαν, USB και φωτογραφικό χαρτί. Καλά μιλάμε. Και εν τέλει δεν βρήκαμε τίποτα. Δύσκολο υλικό. Ήτανε δύσκολο. Πολεμικό υλικό. Βέβαια. Ήθελε ταξινόμηση. Ωστόσο λέει, όταν λες εσύ να πεις ιστορία από το στρατό, είναι σαν να πει ο Πολέμονας ότι είναι στην ξενιτιά. Πόσο αλήθεια, πόσο σωστό είναι αυτό. Είναι πολύ ακριβές αυτό, αλλά Αυγολέμονε, επειδή θα την ακούσεις στην εκπομπή. Ναι, αλλά πού είναι εγώ. Αν ποτέ την ακούσεις στην εκπομπή, να ξέρεις ότι απολύεσαι. Το λέω τώρα. Θα ψηφίσουμε όλοι όσοι είμαστε εδώ, απολύεσαι. Συμφωνώ. Γιατί το έχεις παρακάνει. Ναι, άντε τώρα. Είναι δυνατόν ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος. Είναι ο πρόεδρος. Εντάξει. Λοιπόν, 10 λεπτά live ακυβέρνητο. Μόνο στα Καψούρια FM. Στέλιος πρέπει να βγει. Όχι ρε γάμο το. Όχι ρε Στέλιο. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε Στέλιο. Εντάξει. Εντάξει, θα τα πούμε από κοντά. Θα τα πείτε από κοντά εσείς. Σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ σήμερα. Μου έδωσες φτερά στα πόδια. Και αλλού. Σε όλα τα πόδια. Λοιπόν, αν έχετε να παίξετε μπαλίτσα, καλά να περάσετε. Να ζεις το Tinder. Αν έχεις προφίλ στείλε, γιατί θα σε κάνω ad. Αλλά εγώ δεν έχω. Έτσι λένε όλοι αυτοί. Τώρα ντροπή σου, Λάζαρο Κώστα. Δεν πιστεύει άνθρωπος ότι δεν είχα. Ότι δεν ήξερα άνθρωπο στο στρατό. Το πιστεύει κανείς. Το ξέρω ότι δεν το πιστεύουν, αλλά. Παιδιά! Μήπως τελικά ήξερες τον Μπαμπίνο. Ούτε τον Μπαμπίνο δεν ήξερα. Γνωριστήκαμε με τον Μπαμπίνο. Καλά, τον Μπαμπίνο αν τον ήξερες θα μετρούσε σαν να ξέρεις τον. Υποπτέραρχο. Τουλάχιστον. Λες. Τουρουρούν. Τουρουρούν τουτούν. Λοιπόν, έχουμε παραγγελίες.
Στέλιο, καλό υπόλοιπο βραδιάς. Τα φιλιά μας. Τα φιλιά μας. Τα φιλιά μας την κυρία Σεβαστή. Όχι, και στο Στέλιο και στην κυρία Σεβαστή. Λοιπόν, και επειδή είναι μέρες κατάνοιξης, και εγώ το αναγνωρίζω αυτό, εντάξει, Ναι. ας βάλουμε κάτι να είναι ταιριαστό με τις ημέρες πριν έρθουν οι παραγγελίες. Ναι, και ωραία, κοίταξε, να σου πω, και εμείς θα το πάμε χαλαρά σε λίγο, δηλαδή να πάμε προς σβήσιμο. Εύχομαι η στραβή να μην είναι κάτι σοβαρό. Λαζαροκό, σε ευχαριστούμε που μπήκες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα και όλους δηλαδή. Τώρα θα παίζανε τα μανεκένε βέβαια. Αλλά εντάξει. Πάνω στην αφιέρωση. Πάνω στην αφιέρωση, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα δώσουμε εμείς. Καλά να περνάς. Χαιρετισμούς. Χαιρετισμούς. Χαιρετισμούς πολλούς και... Σε όλους. Ναι, και αν... Μου κάτσε στραβή, μια στραβή φίλη. Φέρτε εδώ, έχει νοσοκομεία η Πολυβού. Έχει και αυτά νοσοκομεία. Δεν φεύγω, λέει. Μείνε να ακούσει την αφιέρωση. Μείνε. Τι βίντεο κλιπ είναι αυτό. Τα ματάκια σου με καίνε, γιατί είσαι μα με καίνε. Μια μαλακία λέει, είπαμε να περάσει η ώρα. Μην το δες σκηνή κορδόνι. Πάμε, με καίνε τα ματάκια σου, με καίνε. Μου κλέψες καρδιά καινού. Όσα και να λένε οι άλλοι. Ήθελα, λέει, ραδιοφωνικό χρόνο. Κακό είναι. Ματιάστε με, φάτε με. Να σου πω, Λαζαροκόστ, τώρα να σε πάρω τηλέφωνο live, δεν ξέρω. Είναι η μέρα εκεί κολλώνω, καταλάβες. Θα τα δούμε, θα το σκεφτούμε. Άντε ρε Καραγκιόζη, θα μας πεις inbox. Εντάξει, θα μιλήσω με τη σύζυγό σου, μην ανησυχείς. Πω, αυτό είναι μεγάλη απειλή. Και να πούνε, τα αυτιά μου κλείνω για καλά. Τίποτα να μην ακούνε, σ' αγαπάω δυνατά. Έχει σόλο. Τρελαίνομαι που έχει σόλο. Γιατί είσαι μανεκένε. Στις καρδιάς μου το τερένε προειδεί σε 1-0. Τυχαίο τώρα που έχουμε εμείς. Γκολ! Λοιπόν, ήταν αυτό που έπρεπε, αλλά και ενώ κοιτάζω να δω πώς θα βγάλω κλήσεις σήμερα, γιατί έχω ένα πρόβλημα με το Messenger, θα πρέπει να παίξει το κομμάτι αυτό, να απαντήσω στην παραγγελία του Λαζαροκόστ, και επειδή ήταν πολύ ισχυρή, θα απαντήσω με 2 παραγγελίες. Θα ξεκινήσω με Βασίλη Ξηφαρά. Μην γκρινιάζεις, θα σου πάρω σοκολάτα. Για όσους κάνουν δίαιτα, για σένα Λαζαροκός που την ισιώνεις αμαλάχη, τη σοκολάτα την ισιώνεις, γιατί δεν μπορείς να τη βλέπεις στραβή τη σοκολάτα. Μα είναι να την αφήνεις στραβή. Ειδικά το cheesecake. Καλά, το cheesecake δεν πρέπει με τίποτα. Λοιπόν, έρχομαι με διπλή παραγγελία, γιατί μου είπε, γίνεται παραγγελία δική σου χωρίς σόλο. Με τίποτα. Μην γκρινιάζετε. Μην γκρινιάζεις, θα σου πάρω σοκολάτα. Δώσε ένα ρεφρέν πρώτο, πλασμίνι, αλλά καλό. Πίστεψε το. Σταμάτα. Άμα θες κάνει και το τουρουρουρού στο σόλο, δεν έχω θέμα.
Έχω ετοιμάσει. Το ξέρω ότι υπάρχει παιχνίδι που κάνεις, ξέρω εγώ, με τυριρί και βρίσκει άλλο στο τραγούδι. Πες το λόγο σου. Αλήθεια. Και πάει πολύ καλά συνήθως αυτό. Λοιπόν, δώσε ρεφρέν, έρχεται. Μην γκρινιάζεις, θα σου πάρω σοκολάτα. Μην γκρινιάζεις, αγάπη μου, σταμάτα. Μην γκρινιάζεις, θα σου πάρω σοκολάτα. Μην γκρινιάζεις πια, αγάπη μου, σταμάτα. Θέλει λίγο πιο... δεν έχω δουλέψει πολύ τις ψηλές. Πάμε πρωτοπλασμίνη, πάμε, λέει. Δεν έχω δουλέψει τις ψηλές. Εκεί χάνεις. Κρατιέμαι. Κρατιέμαι. Εκείνη η αδυναμία μου. Εκείνη το πρόβλημα. Εκείνη το πρόβλημα. Άρα γαμώτο. Έχεις μια τελευταία ευκαιρία, έχεις. Έχεις μια τελευταία ευκαιρία. Όχι, εσύ τώρα. Εγώ τραγουδούσα αυτά. Λάτα, μην γκρινιάζεις, αγάπη μου, σταμάτα. Μην γκρινιάζεις, θα σου πάρω σοκολάτα. Μην γκρινιάζεις πια, αγάπη μου, σταμάτα. Πείτε ποιος το λέει καλύτερα. Εντάξει, έχουμε προτιμήσεις εμείς ήδη. Λοιπόν, δεύτερο σερί κομμάτι. Η καλύτερη φάρσα από τις καλύτερες φάρσες που έχουμε κάνει ever. Λαζαροκόστ, σε ευχαριστώ γι' αυτό. Να σε καλά. Πάμε! Της Κορμπαρασιού ο μύθος. Δεν βγαίνουν τέτοια κομμάτια, δεν γράφονται πλέον. Όχι, αλήθεια είναι ότι δεν γράφονται. Είναι... Να ευχαριστήσουμε και τον Κώστα Μεγάλη Αλίκη, η Μπιγκάλης. Η Μπιγκάλη. Για αυτό. Πολύ καλό. Μένα λέει μου χαλάρωσε το στήθος. Εκεί την πάτησες εσύ. Το μείζον θωρακικό. Προσπαθώ να συνδεθώ. Για κάποιο λόγο έχω ξεχάσει τους κωδικούς μου στο Messenger. Το άλλο Messenger. Αν καταφέρω να συνδεθώ θα σε πάρω τηλέφωνο, Λαζαροκόστ. Γιατί θέλω να πεις την ιστορία από το νοσοκομείο τα Χριστούγεννα. Αν μπορείς. Αν θες και αν μπορείς. Της Κορμαρά σου ο μύθος και τον θαυμαστό το πλήθος έχουν βάλει στην ουρά για να πάρω μια σειρά. Όταν σε έβλασε ο Θεός έσπασε το καλούπι να με τρελάνεις έστειλε πάνω στη γη. Είμαι μέσα, λέει! Είμαι μέσα, λέει ο Λαζαροκόστ! Σ' αγαπώ! Ωραία. Καλό. Πώς θα συνδεθούμε, αυτό είναι το θέμα. Δεν ξέρω, ρε γαμώτο. Θα δοκιμάσουμε κάτι, ναι, για πρώτη φορά. Εσύ μπήκες στο μικρόφωνο. Τι εκπομπή είμαστε εμείς. Συγγνώμη γι' αυτό. Ό,τι να είναι. Ο Λαζάροκος λέει μη με κολλήσετε τίποτα. Άμα βγούμε. Όχι, όχι. Θα προσέχουμε. Θα φορέσουμε μάσκα. Έχουμε κάνει εμβόλιο.
Λοιπόν, δεν έχω καταφέρει να δω πώς θα συνδεθούμε. Έχω ξεχάσει τον κωδικό μου ή έχει γίνει κάτι. Οπότε αν δεν καταφέρουμε να συνδεθούμε θα το χρωστάω για επόμενη εκπομπή. Γιατί εντάξει, πρέπει να γίνει ένα live με Λαζαροκόστ ούτως ή άλλως. Το έχουμε καιρό το έχουμε αναβάλει αυτό και δεν πρέπει. Είναι και ευκαιρία τώρα που κάναμε μια εκπομπή και ζεσταθήκαμε λίγο. Τώρα είμαστε ζεστοί. Να ξαναγίνει. Φήμες λένε ότι στον επόμενο κάψουρο προορισμό, εκεί που θα είναι το επόμενο στούντιο, το Καψουριών FM, μπορεί να είναι καλύτερα τα πράγματα από άποψη. Τι να πω τώρα, τέλος πάντων. Στουδιακή. Λοιπόν, θα βάλω λίγο κάτι έτσι ψήλο πανηγυριό, το ιδέες να κλείσουμε, να πάμε προς κλείσιμο. Στην πόλη μου. Τώρα ξύπνησες, μωρή Λολομπριτζίτα, Τώρα ξύπνησες, μωρή Λουλούκα. Πάμε να ανεβούμε όλοι μαζί τώρα. Στον τόπο ου. Δεν με ρίχνεις τώρα πια. Και το παραγγέλνω μόνος μου. Εντάξει. Λοιπόν, άντε τώρα, γιατί άντε. Ναι, στην ουτοπία. Φασολάκι. Στη φρουτοπία. Λοιπόν, άντε. Θα πάρεις μπρος, Καραγκιόζη. Στο άλλο inbox τέλει. Το έχω γραμμένο και το inbox και εσένα ξέρεις που. Αυγολέμονε. Άντε τώρα. Άντε, αρνούμε να το ανοίξω. Σε έχω δει την Μαρκορά. Αρνούμε. Άντε ρε. Λοιπόν, πάρε εδώ τώρα λίγο καψάλι, γιατί έτσι μας έχεις καψαλίσει κι εσύ τη ζωή. Επενδυτή. Άντε τώρα. Μ' αναγκάζεται να τα πω τώρα. Να κρατήσω, μην τα πεις. Θα κρατηθώ. Εκτός αν βγάλουμε το Λαζαροκόστ εκεί. Θα εκτεθώ. Να σε καμαρώσω πρώτη στο χώρο. Σήκω να χορέψεις λίγο, να σε λίγο να σε δω. Να σε καμαρώσω πρώτη στο χώρο. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό, μ' αγαπάς, αγαπώ. Παναγιά με εγώ πως λαχταρώ και σε νοιάζουμε, πως εμείς οι δυο δεν ταιριάζουμε. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό, μ' αγαπάς, αγαπώ. Παναγιά με... Δεν το ανοίγω από λέμονε, γιατί πιστεύω ότι είναι ιός. Αποκλείεται να έχει στείλει εσύ 4 σχόλια σερί. Αποκλείεται. Και είπα σερί και η Σύρη άκουσε Σύρη. Γάμο το Σύρι σου. Πάρτε. Ολομέταξος λέει. Δεν είμαι επιθετικός, κανονικός είμαι. Άσε κι εσύ Apple μόνο, άσε εσύ στα γεράματα τώρα. Έχει χάρη που οι κληρώσεις σε ευνοήσανε και το πήρε στο πίξελ σου. Καραγκιόζη. Το Καραγκιόζη πάει στον άλλον, απλά μου βγήκε για σένα, έτσι, ένα μικρό, ένα τσικ. Με αγάπη. Λίγο κολλητήρι σε πυριμπάλ. Μαζί εμείς θα μείνουμε τελεία εδώ και κλείνουμε. Όλοι πάνω θα κάνω απόψε πανικό. Θα τα σπάσω, θα φτάσω μέχρι τα αστέρια. Άιντε πάμε, πετάμε τι βράδυ μαγικό. Όσοι χωρίσατε, σηκώστε χέρια. Όλοι πάνω. Να πούμε ότι στο κλαρίνο είναι ο Μάκης ο Τσίκος. Από το Μεξικό κατευθείαν. Συγγνώμη. Μάκη Τσίκο, αν ακούς, σ' αγαπάμε. Φερετάκος και μπουρίτο. Λοιπόν, εντάξει. Πάρτε μουσικούλα. Ό,τι έχω. Λοιπόν, επειδή έχω να το κάνω καιρό αυτό, σχεδόν 1 χρόνο, και από εδώ και πέρα εύχομαι θα γίνεται συχνότερα. Δεσμευόμαστε. Εννοείται ότι θα ψηφίσετε τώρα όσοι είστε στο chat να ανοίξω ή να μην ανοίξω το βίντεο του Αυγολέμονου.
Και επίσης να ψηφίσετε. Θέλετε ή δεν θέλετε να γίνει καψούρο δημοψήφισμα να ρίξουμε τον πρόεδρο? Πάμε καγγέλια! Άνοιξε το, λέει. Άνοιξε το και ρίξτε το μετά. Φουλ του άσου. Φουλ του άσου κανονικά. Στέλιο! Πού είναι ο Στέλιος, έχει φύγει. Ναι, βγήκε. Το βίντεο! Νάτος. Να παίζει το βίντεο. Το βίντεο! Να πέσει το βίντεο. Έτσι. Αχ, ναι. Πρέπει να... Ας πέσει και κάτι. Ας πέσει και κάτι. Μετά από όλα αυτά. Εντάξει. Πω. Θα τρελαθώ. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Ουίσκια να τρέχουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Έχουμε να πούμε ρε. Δεν πέφτουμε ρε. Δεν πέφτουμε ρε. Πάρτε μουσικούλα. Πάρτε. Έλατε. Πολύ σωστή η ερώτηση του Λαζαροκόστ. Βάφει τους τοίχους νομίζω. Τους βάφει ή τους λερώνει? Εντάξει τώρα. Είναι αυτός ένας. Προσωπικά δεδομένα. Αφήστε παιδιά τον άνθρωπο να πάψει στο σπίτι του. Σήμερα μου είναι Κυριακάτικα. Εισιτήρι. Το αστάρι περνάει. Το αστάρι του νευτιού. Ναι, να κάνουμε και θερμομόνωση. Το βίντεο! Μην ξεχνιόμαστε. Δεν έχω πιστεί. Το βίντεο και ρίξτε τώρα μετά. Μ' αρέσει που έλεγε. Ο χαλαροκαραφλόμπλουζας. Άλλος. Μαζεύονται οι εχθροί σου, αυγολέμονε. Πληθαίνει. Για ποιο χτυπάει το τουμπερλέκι? Όχι καμπάνα στα καψούρια FM. Δεν χτυπάει καμπάνα. Άκου το μαλάκα. Άμα ήταν λέει με ένα δημοψήφισμα να πέφτει ο αυτοκράτορας. Άμα ήταν λέει με ένα δημοψήφισμα να πέφτει ο αυτοκράτορας. Σιγά. Αυγολέμονε, τσουτσούριασα. Αυτοκράτορα, τσουτσούριασα. Εντάξει. Λοιπόν, παρ' όλα αυτά είναι σωστό το περιεχόμενο του μηνύματός σου και γι' αυτό και το διαβάζω. Λοιπόν, έχουμε πάρει μπρος, αλλά εγώ τώρα είμαι συνταξιούχος καψούρι. Εντάξει. Είναι πώς το λένε, με σύνταξη. Είμαι κανονικά τώρα, είμαι στα τελευταία μου. Ναι. Εντάξει. Οπότε θα... Ρίξτε να ρε! Ρίξτε να ρε! Και βάλε και το βίντεο. Λοιπόν, κοιτάξτε, καθαρά αποκρίση. Ο κύριος Αυγολέμονος είναι επιμένει και λέει ουσιαστικά σε φάση να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται. Αλλά θα έχει τις συνέπειες του νόμου. Έχουν μαζευτεί λέει όλες οι πανσέλινοι και λέει ο Λαζαροκόστ έχει το θράσος ο κύριος Αυγολέμονας και εμφανίζεται μέσα στην νηστεία. Ρίξτε τον! Και μας κολλάζει όξο. Σωστά. Λοιπόν, Αυγολέμονε, βλέπεις τι συμβαίνει. Βλέπεις τι συμβαίνει. Έτσι, βλέπεις. Είμαι ο μόνος φίλος που έχεις. Είμαι ο μόνος. Τσούλη, ρίξτε τον! Τσούλη, πάρ' τον! Βαγγέλη Κοντινό. Κύριε Πανουριά, συγγνώμη. Πόρε, τι πάθαμε! Λοιπόν, κύριε Αυγολέμονε, βλέπεις ότι είμαι ο μόνος φίλος που έχεις. Το βλέπεις. Εντάξει. Εγώ εξαιτίας του γύρισα την πλάτη μου στον ίδιο με τον αδερφό. Το είχα ξεχάσει αυτό. Δεν θα κάναμε εκπομπή μαζί να το θυμόμουν. Λοιπόν, κάνουμε μια μικρή αποφώνηση. Ναι. Να κατεβάσουμε παλμούς γιατί είμαστε και μια ηλικία. Ας ηρεμήσουμε. Ναι, γιατί εγώ τώρα πάω για έμφραγμα. Λοιπόν, ας πάρει. Πολύ σωστός ο Λαζαροκός. Τι λέει. Ας πάρει επιτέλους κάποιος την ευθύνη της μεγάλης αποχής εκπομπής.
Τελευταία εκπομπή με Τόλι. Την καψουροπολιτική ευθύνη. Ας πάρει κάποιος την καψουροπολιτική ευθύνη. Και ας παραιτηθεί. Εγώ δεν κίνησα καμία διαδικασία καψουρομομφής, κύριε Αυγολέμονε. Εντάξει, η απουσία σου κινεί τα νήματα. Να υπομειστεί, λέει, το ραδιοφωνικό κόστος. Να πάρει, να αγοράσει επιτέλους κάτι για τα καψούρια FM. Πότε θα έχουμε καινούργια στούντιο? 2 χρόνια τα ακούμε. Να μιλήσει το απλό καθημερινό καψούρι. Πείτε μας, είστε ικανοποιημένοι από την Προεδρία Αυγολέμονου? Ορίστε εδώ, ο Κούτσι που κάμψος ολομέταξος. Από ό,τι μας είχε ενημερώσει ο κύριος Αυγολέμονος τον Απρίλιο του 24, πρόσφατα, Ναι. τις επόμενες μέρες θα κάνει εκπομπή. Έκανε εκπομπή. Δεν έκανε εκπομπή. Τι παραπονιέστε όλοι? Λοιπόν, εγώ επειδή ο Τόλης στηρεί το λόγο του, σε αντίθεση με κάποιους άλλους, γιατί... Ποιον κοροϊδεύετε, ρε? Γιατί εγώ έρχομαι να παίξουμε ποδόσφαιρο, να μπει η ομάδα και βλέπω κι άλλες ομάδες μέσα στο γήπεδο. Πού οφείλεται? Είστε όλοι πουλημένοι. Επικό βίντεο αμάν. Έκανα, λέει, 3 Αυγολέμονε. Πέρυσι το Μάιο λέμε. Δεν ξέρω καν ποιο Μάιο. Ποιο Μάιο? Μπορεί το κόκκινο Μάιο. Δεν έχει θέμα ο... Το 1453. 3 κιλά υδρότα έχει χάσει ο Μαχλάς. Έρε Λάζαρο Κώστα. Λοιπόν, παιδιά, για να μην το πολυψηρίζουμε, Αυγολέμονε, ακριβώς εγώ μαζί σου είμαι. Βλέπετε και βλέπουμε και βλέπω ότι το είχαμε ανάγκη, κυρία Τένια. Πολύ. Το είχαμε ανάγκη πολύ. Ναι. Θέλω να σας ευχαριστήσω που ήσασταν εδώ και είστε εδώ. Και εγώ ευχαριστώ. Ναι, εκεί ήταν το χρονικό περιθώριο που κάμισε. Λοιπόν, πρέπει να το κάνουμε συχνότερα. Πρέπει. Θα το κάνουμε συχνότερα. Και αυτό είναι δέσμευση. Όλο μέταξος λέει, εγώ τις θυμάμαι αυτές τις εκπομπές. Όπα, έχουμε κάτι σοβαρό όμως πριν πούμε αντίο για σήμερα. Θα προτείνω μια αλλαγή στο όνομα του Προέδρου, αν παραμείνει. Ακούμε, Λαζαροκώστη. Ναι. Ό,τι πεις θα προταθεί σοβαρά. θα περάσει. Δεν έχει Περάσει. τώρα. Πέρασε από την Ολομέλεια τώρα, τελείωσε. Δεν κάνουμε τώρα. Γενικός γραμματέας. Ναι, αυτό μας μ' άρεσε. Παραγγελιά λέει ο άλλος. Λεμονοαυγός. Γιατί είναι κολοτούμπας, ναι. Λεμονοαυγός. Άντε γεια, πέρασε. Αν κάποιος έχει αντίρρηση εκτός του λεμονοαυγού να βγει να το πει. Τώρα, ή να σοπάσει για πάντα. Ή να σοπάσει για πάντα. Ολόσωστος. Λοιπόν, ο κύριος Λεμονοαυγός, ο κολοτούμπας των καψουριών FM. Να το αλλάξει κάποιος και στο την καψουρομαδική. Όλα. Θα λαχτούν παντού. Εντάξει, λοιπόν. Παιδιά, θα το κάνουμε συχνότερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε για την παρέα. Πρωτοπλασμένη. Για τη συμμετοχή. Και για τη συμμετοχή και για όλα. Πολύ. Πρωτοπλασμένη, ευχαριστώ που ήσουν εδώ. Όχι, εγώ σε ευχαριστώ. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Σήμερα εγώ σε παρακαλώ. Εγώ σε παρακαλώ. Για την τιμή που μου έκαμες. Εντάξει, η τιμή εδώ τώρα. Θα πληρώσει το τέλος. Λοιπόν. Πληρώ το ενίκιο. Όχι. Σας ευχαριστούμε όλους. Ευχαριστούμε το Γκούτσι που κάμισε ολομέταξο. Όχι, εγώ ευχαριστώ λέει για το πακέτο που έρχεται. Εσένα ναι. Εσένα Εσύ θα... έχεις να λαμβάνεις. Και ο Λαζαροκώστα έχει να λαμβάνει. Ναι, όλοι έχουν κάτι. Όλοι έχουν να λαμβάνουν. Όλοι έχουν από κάτι να λαμβάνουν. Εκτός από το Λεμονοαυγό. Που κι αυτός κάτι θα λάβει. Ναι. Θα στο στείλω σε φωτογραφία αυτό που θα λάβεις εσύ. Ου καλά. Παρά του μη έχοντας. Λοιπόν, εντάξει. Επειδή είμαι κύριος Λεμονοαυγούκιε, κάποιος από τους δυο μας πρέπει να είναι κύριος σε αυτή τη σχέση. Εντάξει. Ουκ ή οκ.
Λοιπόν, μια που λέμε για οπλίτες τώρα. Λοιπόν, ευχαριστώ. Οπλίτη νυχτοκρόλη. Ας ψηφίσει το chat. Ας ψηφίσει το Νομίζω για οπλίτη θα πάμε. Να μιλήσει ο λαός. Ας μιλήσει ο λαός των καψουριών. Έτσι. Εμείς δεν μιλάμε για αυτοκρατορίες. Εμείς θέλουμε δημοκρατία. Δημοκρατία. Άμεση δημοκρατία. Άμεση δημοκρατία, ακριβώς. Πιο άμεση δεν έχει. Και τα δύο. Όχι που δεν θα έλεγε. Όχι που δεν θα έλεγε και τα δύο. Λοιπόν, εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ να ξεκινήσουμε με οπλίτη και να πάμε μετά σε νυχτοκρόλη. Έτσι θα γίνει. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ την αγάπη μας. Τσίκι, φίδι, περιμένεις να βγει. Πάει στο διάλο τραγούδα. Σιγά Παναγία μου. Ξεκινάμε πολύ δυνατά φέτο. Πάτα το δύο, λέει ο Λομέλος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα το κάνουμε συχνότερα, χωρίς λεμόνο αυγά. Έλα, για πάνω, δώστε τα όλα. Κάψε τις χαρτοπετσέτες στη σκηνή να με. Πετάξτε τις τζατζίκια στη σκηνή, να γίνει χειμώνα. Έλα να ξεσαλώσουνε τα καθαρό αίμα. Λοιπόν, ο Λαζαροκός θέτει ένα πολύ σωστό φιλοσοφικό ερώτημα. Λέει το ότι οι ιδρυτές των καψουριών είναι οι μοναδικοί που έχουν παιδιά. Σημαίνει κάτι? Σημαίνει ότι γινόμαστε κίνημα σιγά σιγά. Ναι, εγώ δεν έχω ακόμα. Κάτι, ναι, αλλά είναι θέμα χρόνου. Και όχι. Λοιπόν, κάτι σημαίνει Λαζαροκός. Κάτι σημαίνει. Τι σημαίνει? Άντε παιδιά, κάντε να μαζευτούμε, να γίνουμε κίνημα επιτέλους, να πάμε τον κόσμο. Τι περιμένετε? Έχουμε γατιά, έχουμε αρκετά. Ο Λαζαροκός λέει, όλοι οι ιδρυτές δεν είδατε ρε? Θες να σε κάνουμε και σένα πρόεδρο και γενικό γραμματέα? Να τελειώνουμε. Να είμαστε όλοι. Μπορούμε. Βεβαίως μπορούμε. Λοιπόν, άντε, πάρτε. Και τους γύρω. Ο άλλος νομίζει ότι παίζουμε τρελέγκα. Κλείστονα και θα πάρω τον τάσο να τον πατήσω, Ας το διάλο εδώ πέρα. Εγώ είμαι η περσόνα. Θανάση μου τι κάνεις, καλά είσαι? Είναι σπασία μου, φίλες της. Είναι τραγουδά τώρα, φύγε, έλα. Έλα, τελειώνει το αμάξι με περιμένει. Και συνειδητής θέλει ο Λαζαροκός και επίτιμος απαράδεκτος. Επίτιμος σύμβουλος επενδύσεων. Ναι, αλλά μόνο της εκπομπής. Για να πάει καλά. Γιατί στο ραδιόφωνο περιφέρονται και κάτι άλλο, κάτι λεμονοαυγά που γκρινιάζουνε όταν πάρε λάθος επενδύσεις. Έτσι. Ούρε! Χάμω το... Με σήμα το κουμάρι. Κοίταξε, δεν έχουμε να χάσουμε και πολλά, έχει δίκιο ο Λαζαροκός. Εξάλλου οι σκλάβοι Λαζαροκός μόνο τις αλυσίδες τους έχουν να χάσουν. Είναι μικρό το ρίσκο. Είναι και πυραμίδα. Αξίζει. Αχ, Χριστέ μου. Και οι σκλάβοι. Και οι σκλάβοι. Και οι σκλάβοι. Καλνήσετε. Ναι, πάρε ρε, στον ματζόρε, μαλάκα, άσχετε. Τίκι, τράβα σπίτι σου να μαγειρεύσεις. Δεν σας προλαβαίνω, πραγματικά. Ο άλλος λέει, σας δίνω ψωμί ακόμα και με την απουσία μου ρε. Τόσο καραγκιόζης είσαι, που σε κοροϊδεύουμε και με την απουσία σου. Εντάξει, αυγολέμονε, γιατί πήρες πολύ αέρα. Επίσης μας δίνεις το ψωμάκι για να κατεβαίνει το αυγολέμονο, η σάλτσα. Γιατί χωρίς ψωμάκι δεν. Παπάρα μες στον αυγολέμονο το κάνουμε το ψωμί. Ναι. Λαζαροκός, ναι, σ' αγαπώ. Και θέλετε, εμείς θέλουμε να σε ρίξουμε. Ναι, είμαστε πολύ. Εμείς θέλουμε να σε ρίξουμε αυγολέμονε. Εσύ δεν θυμάσαι ότι έχεις ραδιόφωνο? Εσύ δεν θυμάσαι ότι είχες ραδιόφωνο? Τις ραδιοφωνικές υποχρεώσεις. Ότι είχες ραδιόφωνο. Πάει, τελείωσε. Το πλοίο σάλπαρε αυγολέμονε. Τι έχει λέει
ο πουκάμισος όλο μέσα. Τι έχει. Έλατε. Πάρτε το ραδιόφωνο ρε παιδιά. Λοιπόν, νυχτοκρόλης καπάκι. Αλλά για φινάλε, τελευταίο, σας έχω κάτι special. Τι πας και θυμάσαι, λέει. Είχε ραδιόφωνο. Λοιπόν, σας έχω κάτι special. Στο διαγνωστικό μέρος της σημερινής βραδιάς, ας πούμε, ακολουθεί το κομμάτι Νυχτοκρόλης, έτσι, από το δίσκο Παυσίπονο, στίχη μουσική Παπαγιούδας, διασκευή Καλόμπα Team. Ένα, τεστ. Γεια σου Γιάννη με το καταπληκτικό το μικρόφωνο να με ασούμε. Άντε ρε παιδιά να ξεκινήσουμε μια ώρα να με τελειώνετε. Το Νυχτοκρόλη θα πούμε. Όλοι μαζί θέλω να ακούσω φωνή, θέλω να ακούσω παλμό, να γίνει χαμός, Ανάσταση να γίνει, αυτά τα αρνιά. Πάμε! Σηκωθείτε για πάνω να προχωρήσουμε να σατανάζονται για όλο τον κόλο. Ενώ το πρωτοπλασμίνικο πανάει το πόδι της στο πάτωμα. Έχει πολύ ασούμε το κομμάτι. Βέβαια. Πολύ ασούμε. Δώσε. Κυβροχούλα. Πέφτει χαμό τα νασκελά και πορτούλες απαρωμένες βρε τριγυρνάει στην πλατεία σου με γύρω μας αγγίζναμε μέσα απ' την κόλαση σαν το διαόλι στην έχει στήσει να μέρες που είναι, τι είναι αυτά που λέμε. Ο Λαζαροκός λέει, είναι ποίημα. Για αυτό Παγγέλη. Νυχτοκρόλη. Δώσε. Το ξέρεις θα ξαναγυρίσει. Ποιος? Και αυτός ο Νυχτοκρόλης. Θανάση πάρε τα παιδιά από την πίστα να κάνω χώρο να χορέψει ο κόσμος, Έχεις το διάλογο να πάμε παραπέρα. Έλα. Πάμε. Λαζαροκόστ, στην επόμενη εκπομπή θα πεις τραγούδι. Θα φτιάξω το... Θα πεις και ένα τραγούδι. Θα έχω φτιάξει το Messenger, δεσμεύομαι. Γιατί τώρα ήμασταν ντεφορμέ όπως καταλάβατε. Και από τη φωνή και από όλα. Θα πω και εγώ αφού πέρασες την επόμενη φάση. Θα πεις και τραγούδι. Γιατί θέλω να το αποκαλύψω αυτό, το έχουμε ξαναπεί βέβαια. Παλιά, χρόνια πριν, 5 χρόνια πριν, που ο κύριος Αυγολέμονος, συγγνώμη, ο Λεμονοαυγός θυμόταν ότι είχαμε ραδιόφωνο. Είχαμε κάνει κάτι απόπειρες, τις οποίες ξεκίνησε ο Τόλης, σαφώς, για να γίνεται καψούρο καραόκε. Καλώς τον Καλώς τον. Άκουσε Νυχτοκρόλη και πετάχτηκε. Και βγήκε. Και Διαμαντής. Ναι, είσαι Διαμαντής εδώ πέρα, βέβαια. Διαμαντής εμπιστευτικό για τους νημένους. Πράσινο το πάρει από τη μέση γιατί εμποδίζει τον κόσμο να φάει τα αρνί, Έλα. Υπάρχουν διάφορα κομμάτια που δεν βάλαμε σήμερα και θέλαμε να βάλουμε. Λόγω φωνής, παιδιά, ζητώ συγγνώμη. Ο Τόλης ντεφορμέ. Αλλά και το αντάμωμα αυτό καλό ήτανε. Νομίζω μας έκανε, μας άξιζε. Βεβαίως. Όσον ήμασταν εδώ. Έτσι. Το δάντι λέει δεν βάλατε. Και άλλες απουσίες. Έχουμε πολλά. Έχουμε πολλά ναι. που δεν μπήκανε. Και ενώ το κλάμα της Ελένας ακούγεται στο background. Λοιπόν, το τελευταίο κομμάτι είναι ένα κομμάτι που το έχουμε ξαναβάλει από το Θείο Νόντα. Το βρήκα όμως από ένα βιντεάκι από μια σειρά που έπαιζε στα 90's στην τηλεόραση. Λοιπόν, που το είχε παίξει live ο Θείος Νόντας και το άξε τα κομμάτια του Δάντη δεν βάλα τα κομμάτια.
Λοιπόν, είναι η σειρά λεγόταν Αυθαίρετη. Έπαιζε στο Μέγκα, το παλιό Μέγκα. Το παλιό Μέγκα. Εντάξει. Και ήταν ένα καθοσπρεβιλίκι που σατήριζε τότε την όλη ιστορία με τους... πραγματικά πιο επίκαιρο από ποτέ. Πραγματικά πιο επίκαιρο από ποτέ. Και αυτό που θα βάλω τώρα, αλλά και τα κομμάτια του Δάντη. Εντάξει. Ευχαριστούμε και πάλι που ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε, Λάζαρο Κόστ. Να χαίρεσαι και τον πατέρα σου και όλη την οικογένεια. Βεβαίως, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, την αγάπη μας σε όλους. Θα σας τακτοποιήσουμε. MB Devil. Που κάνεις τους ολομέταξους με κούτσι σήμερα. Με κούτσι σήμερα. Είστε καλά. Στούμε πολύ. Οι επενδύσεις πάνε καλά. Πάνε καλά οι επενδύσεις. Οι επενδύσεις. Στέλιος με Αντρέα. Να ζήσει το fair play. Εδώ στη φωτογραφία. Κουνήθηκαν. Ο Μπλουζάς. Κάτι ξεχνάω. Ποιο Μπλουζάς? Πού τον είναι? Ο άγριο καραφλό Μπλουζάς. Με μπλούζα. Ο Ζουζούνης. Νέα προσθήκη. Ευχαριστούμε, Ζουζούνη. New entry. Προλαβαίνετε το μετανιώτη. Πραγματικά. Θα φτιάξω και το ψευδόνυμο εδώ. Αν συνεχιστεί η εκπομπή, το επόμενο σουκού, ας πούμε. Λοιπόν, θα δούμε τι θα γίνει το επόμενο σουκού. Θα το παλέψουμε. Είναι και Πάσχα. Α, είναι και Πάσχα, ναι. Συνήθως βέβαια Πάσχα βγαίνει ο Τόλης για ευχές. Βέβαια. Χριστούγεννα και Πάσχα βγαίνει ο Τόλης. Σε θρησκευτικές εορτές βέβαια και κάποιος. Μόνο σε θρησκευτικές. Και κάποιος που τώρα άλλαξε το nickname του. Ξέρεις όμως γιατί? Γιατί σε αντίθεση με αυτόν, εγώ, εσύ, εμείς εδώ υπάρχουμε. Κάνω πάσα. Βέβαια. Λοιπόν, φιλιά πολλά, σας αγαπώ πολύ, σας αγαπάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και παραμονή και ανήμερα βγαίνει ο Τόλης. MBTV, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, το λεμονοαυγό κάνει αφιερώματα. Μνημόσυνα κάνει. Έκανε δηλαδή. Λαζαροκόστ, είσαι στο ζουμί. Λοιπόν, Radio Πρωτοπλασμίνη, σε ευχαριστώ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Και που ήρθες και στην πόλη Βου και για όλα. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είσαι πάντα καλά. Δεσμευόμαστε, θα επανέλθουμε και επειδή το λέμε εμείς, σημαίνει ότι θα γίνει. Ότι θα υπάρξουμε. Βεβαίως. Ξανά. Έτσι. Καλή αντάμωση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά. Ελπίζουμε να περάσαμε όσο καλά περάσαμε εμείς, να περάσετε κι εσείς και περισσότερο. Έτσι. Προσέξτε τα σχόλια μέσα στο κομμάτι. Κι όσο υπάρχεις θα υπάρχω, σκλάβα τη ζωή σου θα έχω, κι ας βαδίζουμε σε δρόμους χωριστούς. Υπάρχω μες στα μάτια σου που κλαίνε, μες στα χείλη. Μα τι γίνεται? Ξέρω κι εγώ. Τραγουδιστής ήταν ο Ανδρέας, τα γνωρίζει. Ασκούμενος δικηγόρος ήταν τότε. Το κερατό μου, θα μου χαλάσει το ρεβεγιόν ο ροκαμπίλης. Και φινάλε, κι ως τη σκέψη σου βάλε, πως αν κάνεις δεσμό, μες σε λίγον καιρό θα χωρίσεις γιατί θα υπάρχω εγώ. Είναι τη ζωή σου ο ένας, δεν με σβήνει κανένας. Κι αν με άλλους μιλάς, ώρες γελάς, κατά βάθος πονάς. Γιατί σκέφτεσαι μόνο. Υπάρχω μες στην τύχη σου που βρίζεις, στο μυαλό σου που ζαλίζεις. Με τσιγάρο αναμνήσεις και πιωτό. Και φινάλε, κι ως τη σκέψη σου βάλε, πως αν κάνεις δεσμό, μες σε λίγον καιρό θα χωρίσεις γιατί θα υπάρχω εγώ. Είμαι τη ζωή σου ο ένας, δεν με σβήνει κανένας. Κι αν με άλλους μιλάς, κι ώρες γελάς, κατά βάθος πονάς. Γιατί σκέφτεσαι μόνο.
Κι όσο υπάρχεις θα υπάρχω, σκλάβα τη ζωή σου θα έχω. Κι ας βαδίζουμε σε δρόμους χωριστούς,